Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε κολοκυθόπιτα. Μοιάζει πάρα πολύ με μπατζίνα, έτσι, είναι χωρίς φύλλο, όμως έχει κάποια παραπάνω υλικά για να μην λασπώνει. Έτσι, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να κάνετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να τρίψουμε τα κολοκύθια μας στο χοντρό του τρίφτη. Θα χρησιμοποιήσουμε 4 με 5 κολοκύθια. Έτσι. Εννοείται ότι τα έχουμε πλύνει καλά πρώτα. Εντάξει. Λοιπόν, κόβουμε τα κολοκύθια και τα βάζουμε σε ένα σουρωτήρι. Θα χρησιμοποιήσουμε μία κουταλιά αλάτι του γλυκού, μην το παρακάνετε. Θα το ανακατέψουμε λιγάκι. Λοιπόν, και αφού το ανακατέψουμε θα τα αφήσουμε τώρα λιγάκι για κανένα 20 λεπτό μέχρι να φτιάξουμε τα υπόλοιπα υλικά. Λοιπόν, αφού τα αφήσαμε 20 λεπτά πάμε να τα στραγγίξουμε. Καλό είναι να παίρνετε λίγα στα χέρια σας και να τα πιέζετε ανάμεσα στα χέρια σας, έτσι φεύγει καλύτερα η υγρασία. Λοιπόν, όλο αυτό εδώ το βλέπετε, καλό είναι να το ρίξετε στα λουλούδια, είναι ωραίο λίπασμα. Θα ψιλοκόψουμε δυόσμο. Εντάξει, αν έχετε φρέσκο βάλτε αρκετό, δεν το πιάνει, οπότε μην φοβάστε. Λόγω κάποιου τεχνικού προβλήματος δεν φαίνεται, οπότε έριξα το 100 γραμμάρια στη μυγδάλη. Αφού στραγγίξαμε λοιπόν τα κολοκυθάκια, έτσι, τα βάλαμε στο μπολ, έβαλα 100 γραμμάρια στη μυγδάλη, τα ανακάτεψα και τα άφησα για 2-3 λεπτά. Συνέχισα μετά με τον δυόσμο, έτσι, και αναφέρω ότι έχω βάλει το υλικό, δεν υπάρχει κάποιο σκεπτικό στο να κρύψω κάτι, απλά συνέβη. 20-25 φύλλα μπορείτε να βάλετε άνετα. Ωραία, το ρίχνουμε μέσα. Μαϊντανό. Μισό ματσάκι. Ανακατεύουμε λιγάκι. Οπότε μέχρι στιγμής τι έχουμε βάλει? Έχουμε βάλει τα κολοκύθια, 4-5 κολοκύθια μεσαία. Έχουμε βάλει μαϊντανό, δυόσμο και 100 γραμμάρια σε μυγδάλι. Εντάξει. Θα βάλουμε 150 γραμμάρια γάλα. Κρεμμυδάκια φρέσκα, 2-3 κρεμμυδάκια φρέσκα, θα ανακατέψουμε. Τέσσερα αυγά, ανακατεύουμε πάλι. Εδώ έχω 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω μία κουταλιά του γλυκού baking. Θα ανακατέψω και θα το ρίξω στο μείγμα μου. Ανακατεύω. 250 γραμμάρια τυρί φέτα χοντρά κομμένη.
Κολοκυθόπιτα χωρίς τυρί φέτα δεν γίνεται. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο, περίπου 70 με 80 γραμμάρια. Ανακατεύουμε. Αλάτι δεν θα βάλουμε άλλο, φτάνει αυτό που βάλαμε στα κολοκύθια. Θα βάλουμε πιπέρι. Ωραία. Τέλος θα περάσουμε ένα κρεμμύδι από το χοντρό του τρίφτη. Θα το ρίξουμε και αυτό μέσα. Θα ρίξουμε τυριά που λιώνουν, έτσι, άλλα 250 γραμμάρια. Αυτό τι θα κάνουνε, τα τυριά θα κρατήσουνε την κολοκυθόπιτα δεμένη. Δεν θα διαλύεται. Τυριά μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε εσείς. Αρκεί να λιώνουν. Δουλεύουμε και λίγο με σπάτουλα να καθαρίσουμε τα τυχώματα. Και για να είμαστε σίγουροι ότι έχουν ανακατευτεί όλα τα υλικά μας, ωραία. Αν έχετε χρόνο, αφήστε μισή ώρα στο ψυγείο να μπορέσουν να βγουν τα αρώματα των μπαχαρικών που βάλουμε. Παίρνουμε ένα πυρέξ 25x35. Έτσι είναι το μεγάλο πυρέξ, δεν είναι το μικρό, γιατί έχει δύο είδη. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο στον πάτο, ρίχνουμε το μείγμα μας, έχουμε ανάψει το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσης, απλώνουμε καλά, λίγο ελαιόλαδο και από την πάνω μεριά, λίγο, πολύ λίγο. Πασπαλίζουμε με σουσάμι. Πιστέψτε με ότι του πάει πάρα πολύ. Πάμε για ψήσιμο, 200 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Θέλει μία ωρίτσα περίπου. Η κολοκυθόπιτά μας είναι έτοιμη. Έτσι, θα την αφήσετε λιγάκι να κρυώσει. Και θα την κόψετε. Βλέπετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.